Πήρα ψυγιάκι καλλιτικών και ήρθα να το φτιάξουμε μαζί. Χρειαζόμουν ένα ψυγιάκι καλλιτικών. Ψυγείο και το ψυγιάκι χρειαζόμουν. Ωστόσο, baby steps. Δεν θέλω να βιάζεσαι. Θα θέλω να χωρίσω πάρα πολλά πράγματα μέσα σε αυτό το ψυγιάκι. Ωστόσο, θα βάλω μόνο τα πιο σημαντικά και αυτά που χρησιμοποιώ περισσότερο, έτσι ώστε να τα διατηρώ λίγο δροσερά και να είναι πάρα πολύ ωραία στην αίσθηση πάνω στο πρόσωπο. Πάμε να τα ανοίξουμε! Περίμενε. Επιτέλους! Κάτσε να σου δείξω. Το ψυγιάκι μου είναι αυτό. Μου αρέσει πάρα πολύ που είναι γαλάζιο γιατί έχω γκρι τείχους, οπότε θα ταιριάζει και θα το τοποθετήσουμε εκεί. Ό,τι πιο satisfying. Εδώ θα το βάλουμε και θα το φτιάξουμε μαζί. Έχω αιμονή με το ενόπνευμα. Το εννοώ. Τέλειο! Το ψυγιάκι μέσα έχει όλα αυτά, οπότε πρέπει να τα φτιάξουμε. Πρέπει να σου πω ότι είμαι ό,τι χειρότερο στο να συναρμολογώ πράγματα, ωστόσο αυτό έχει οδηγίες μέσα. Έχω κολλήσει εκεί το αυτοκόλλητο. Είναι οριακά έτοιμο. Ξόδεψα περίπου 20 ώρες για να σκεφτώ πώς μπαίνει αυτό εδώ πέρα. Αυτό απλά μπαίνει έτσι. Πού είναι οι μάσκες μας?